Πόσο καιρό έχετε να βγείτε, πόσο καιρό έχετε να μιλήσετε και την τελευταία φορά που μιλήσατε τι είπατε? Δεν έχουμε καιρό να μιλήσουμε. Έχουμε καιρό να βγούμε μία εβδομάδα, αλλά θα πάω την Κυριακή. Τι λες? Και... Έχει αγόρι. Έχει αγόρι. Όχι ρε, δεν μιλάμε για την ίδια ρε μπρο, ξεκόλλα. Α, στρατή, επίσης το κόψαμε όλες. Τώρα καλό. Τι είναι καλό ρε μαλάκα. Δεν έχουμε καβάτι μπρο, τι να είναι. Θέλω να μου εξηγήσεις λίγο τι φάση είναι αυτή η συγκεκριμένη για να σου πω. Για να σου πω αν σου κάνει. Καταρχήν μόλις Τι εννοείς τι φάση είναι? Φίλε, τι άνθρωπος είναι, μου λες τώρα είναι μοντέλο, είναι καλό αυτό, αλλά εκείνη μπορεί να είναι καλή κοπέλα. Εσύ όμως. Εγώ δεν είμαι αγόρι. Εσύ δεν είσαι καλή κοπέλα. Περίμενε όμως, θα αντέξεις να δεσμευτείς και να σοβαρευτείς για τη συγκεκριμένη? Ρε μπρο, τόσο καιρό έχω να κάνω μια δέσμευση στο κάτω-κάτω, δεν μου λείπει. Είχα γίνει πολύ έτσι. Άρα δηλαδή είσαι έτοιμος. Νομίζω είμαι έτοιμος. Ξέρεις. Αλλά η δέσμευση δεν Θα είναι. δεσμευτείς επειδή είναι αυτή ή επειδή έχει καιρό? Επειδή είναι αυτή ρε μπρο, δεν είχα άλλες ευκαιρίες στη ζωή μου, δηλαδή τι περίμενα αυτή να. Θα τρώγεις μια πίτσα ή μια πίτσα. Μια πίτσα λίγο, σίγουρα. Είσαι έτοιμος τότε. Δεν το κατάλαβα αυτό το κριτήριο με την πίτα και την πίτα, αλλά. Λοιπόν, άφησε μου. Η ζωή σου δίνει μια ευκαιρία και εσύ πρέπει να την αρπάξεις από τα μαλλιά. Ωραία, άρα θα τη δώσω μπουνιά μετά που τη δω. Όχι, ακόμα. Σωστό. Να τη δώσεις που είναι η ίδια, όχι ένα-δύο. Ναι. Πρέπει να συνεχίσεις, να μην το βάλεις κάτω. Μπρο, ακούς τι λες. Μπρο, νομίζω μου έχει πάρει λίγο. Λες, ακούω πολύ διστακτικό, ακούω πολύ φοβισμένο. Είμαι ρε μπρο, γιατί άμα φάω τα μούτρα μου μετά τη γάμισαμε όλοι και τη γάμισα και εγώ σίγουρα. Και ο τυροπιτάς. Άκουσε μου. Αυτός που δεν ρισκάρει καθόλου είναι ήδη χαμένος. Ενώ αν ρισκάρεις, έχεις πιθανότητα να κερδίσεις. Πάλι στο τζόγο καταλήγουμε. Αυτή Ναι. είναι η λύση. Ναι. Ξεκάθαρα ρε μπρο, δηλαδή ο τζόγος ήταν πάντα η λύση εξ αρχής, απλά δεν το λένε επειδή για να κερδίσουν λίγοι. Αντί να παίξει χρήμα θα παίξει συναίσθημα. Αλλά άλλο είναι το πρόβλημα ρε μπρο. Οκ, έχεις point. Αυτή τη στιγμή το πρόβλημα είναι ότι πρέπει να κρατήσεις ένα προφίλ για το οποίο να μην είσαι πιεστικός, να δείξεις ενδιαφέρον, οριμότητα και πρέπει όλα αυτά να τα συνδυάσεις. Πρέπει δηλαδή να γίνεις ένας διαφορετικός Κρυσέρος. Πρέπει να γίνεις ένας Χρήστος. Οκ. Άκουσα, μην ακούς τις ερηνίες, μην ακούς τις ειρήνες. Εσύ κάνε focus στο στόχο σου. Και κράτα τα λόγια μου. Πρέπει εκείνη τη μέρα όταν την δεις να γίνεις ο Χρήστος. You feel me? Πρώτη Κυριακή αν τη βγάλω για φαΐ ή είναι too much? Όχι ακόμα. Θα τη βγάλεις για φαΐ, αλλά όχι ακόμα. Πότε? Ωραία, θα το κάνω αλλιώς δεν μπορώ. Επειδή της είπα ότι έτσι αλλιώς θέλω να πάμε για φαΐ κάποια στιγμή. Αυτή την Κυριακή θα πάμε απλά ξέρω εγώ με τα παιδιά για να μην μας είναι και τόσο καινούριο. Κατάλαβες? Τόσο αγνώριο να βγούμε και μόνοι μας. Ναι ρε παιδί, πάμε έτσι χαβαλέ για παρέα. Και κατάλαβες. Ποιος πρότεινε να συναντηθείτε? Εσύ της ρε. είπες να βγείτε εκείνη, πώς πήγε η φάση? Ρε μπρο, αυτή ήταν η κολλητή της κοπέλας του κολλητού μου. Ναι, οκ, καλό. Λέγω την κοροϊδεύα τέτοια Άρα έχεις ήδη άτομο να πει καλά λόγια για σένα. Μετά με λέει, και μετά, ρε μπρο, βγήκαμε ήδη μια φορά. Και μετά με λέει, ξέρω εγώ, άντε πότε θα έρθεις να με δεις. Της λέω, τι πες, θα σας πάω στα μούτρα, δεν είπα κάτι τέτοιο ακριβώς. Συγκράτω, ξέρω εγώ. Και πήγα από την πόλη της, ρε μπρο. Και όχι απλά πήγα, την πρώτη φορά μπρο που βγήκαμε, που κάραγε στο σπίτι της από τον μπαλκόνι, μπρο. Το περιγράφεις λες και πας να κάνεις drive-by, ξέρω, να ληστέψεις την τράπεζα. Εντάξει, κάπως έτσι ξεκίνησε, αλλά δεν καταλήξαμε στο ίδιο. Οκ. Τέλος πάντων, ναι, μπήκα στο σπίτι της μπρο από τον μπαλκόνι και αυτή ίσχυον εκεί το μαλλί, ξέρω εγώ μέσα και με βλέπει. Με λέει. Της λέω, τι εννοείς? Και μου λέει, ήρθες? Και της λέω, ναι. Και αυτό. Βγήκαμε, ξέρω εγώ, εκείνη την ημέρα, πήγαμε για ένα καφέ. Στο καφέ μπρο, εγώ ήμουν πολύ τσάντα. Ήμουνα και σερί. Ξέρω εγώ με το ζόρι την κοιτούσα. Και μετά πήγαμε σπίτι σαν αγκαλίτσες, στον Ατάλο, ξαπλώσαμε. Τι άλλο άκουσα με. Πώς θα κάνεις. Και μην ξεχάσεις τα λόγια μου. Λοιπόν, θα της πεις να βγείτε μόνοι σας, αλλά θα της πεις να πάτε για καφέ και με το που κάτσετε, πριν παραγγείλετε θα πεις γάματο, πάμε να φάμε, θέλω να συζητήσουμε. Πάρε μπρο, τι είπες τώρα? Φίλε, άκου. Πρέπει να της δείξεις ότι άλλαξες το ύφος σου με το που την είδες. Δηλαδή ότι θέλετε να βγείτε για καφέ, ότι ήθελες να βγείτε για καφέ. Έτσι απλά χαλαροίτα.
τότε σου ήρθε η ιδέα να πας. Την παρτάκι φεύγει. Μου αρέσει ρε μαλάκα. Γίνε λίγο Πήρες τα Πρίτανης. μόνοι σου στα γυαλά. Φίλε, είμαι ο Πρίτανης. Ποιος είσαι? Ο Πρίτανης. Άκουσε με Κρίστα ρε. Άκουσε με. Just follow my lead. Άρα ξέρω εγώ άντε γάμισε, όχι ψωμόμα. Καλά ρε μαλάκα, εντάξει. Μου λέτε να πούμε κάτι σπαράκι και μετά με τρελάρεις. Άντε γαμίσου ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, όχι άντε γαμίσου. Ωραία, πάμε λίγο. Τι σου λέω? Λοιπόν, άκου, Πάμε για φαγητό. θα πω μια και τελευταία Πάμε φορά. για καφέ. Θα της πεις να πάτε για ένα χαλαρό καφέ κάπου Και μετά McDonald's. και με το που κάτσετε πριν παραγγείλετε ή εντάξει αφού παραγγείλετε θα πεις ότι Άτσε ρε, πρέπει να πληρώσει και το καφέ. ρε μπρο πρέπει να κάνεις θυσίες. Πρέπει να κάνεις θυσίες λίγο έτσι με το. Δεν θα πληρώσει τίποτα. Φίλε, άκουστε με, αυτή τη στιγμή ο κυνηγός είσαι εσύ. Ωραία, πρέπει να κάνεις θυσίες. Γι' αυτό με το που κάθεσαι επιτόπου θα πεις, άκουσε, επιτόπου θα κοιτάξεις τα μάτια και θα του πεις μπριζόλα ή ψάρι. Οπα! Λέγα τι να σου πρωτοβρίσω. Μπρο, την έχεις Δεν μπρο, άκουσε με, πρέπει να την πιάσεις απροετοίμαστη για να δεις έκφραση προσώπου, δηλαδή άμα της το προτείνεις face to face εκεί θα καταλάβεις πρόθεση. Σοβαρέψου το ρε Κρίστα ρε γαμό. Θέλουμε να καταλήξουμε λίγο στο άλλο εδώ. Τι με νοιάζει να πάμε μπριζόλα ή ψάρι? Τόλμα να πεις μπριζόλα ψάρι και δεν σου να μιλάει ποτέ. Ρε φίλε, άκουσε με, θα το Έχει πεις ξανακάνει ο αυτό. στρατής για να το λέει ρε. Εσύ θα έχεις σκεφτεί ήδη τα εστιατόρια της περιοχής, δηλαδή τις ψαροταβέρνες και τα κρεατάδικα, θα το πω έτσι. Οπότε Δεν υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι. και θα του πει ξέρω εγώ ψάρι, θα του πεις οκ, όπως είσαι σήκω φύγαμε. Έτσι, χωρίς ερωτήσεις. Τι λες ρε μαλάκα πρωινιάτικα που θα πάνε για καφέ. Δεν το ρωτήσεις καν, απλά θα του πει ξέρω εγώ ψάρι, οκ, φύγαμε, πάμε εκεί, μας έχω κλείσει τραπέζι. Θα το παίξεις και έτσι. Ναι, αλλά πρέπει να κλείσει το τραπέζι, ξέρω. Εσύ θα κλείσεις τραπέζι και στα δύο εστιατόρια και σε όποιο πας. Στο άλλο γάμο, το άκυρα. Ρε μπρο, θα δώσω πιστόλι. Ρε φίλε, πρέπει να κάνεις θυσίες, γαμώ την πουτάνα μου, σοβαρέψεις λίγο, δηλαδή πρέπει να... φίλε, δεν καταλαβαίνετε παιδί, δεν καταλαβαίνετε παιδί. Πες μου. Ωραία, Τι να πες σου ότι πω ρε πάμε φίλε, για πρέπει ψάρι. δεν καταλαβαίνετε γαμώ. Εγώ... Λοιπόν, θα έχεις κλείσει τραπέζι και στα δύο εστιατόρια και ανάλογα με την απάντηση που θα σου δώσει, θα πας στο ένα. Τόσο δύσκολο είναι γαμό. Ωραία. Εσύ όμως τι προτιμάς, μπριζόλα ή ψάρι? Αλλά θα σου πω, όλο το juice είναι στο ότι και αυτό είναι στο ότι δεν θα τη ρωτήσεις, θα της το ανακοινώσεις. Θα σου πει ψάρι και θα του πεις Μπριζόλα. όπως είσαι εσύ. Μα μόλις έφαγα θα του πει. Τώρα Εσύ έπια θα τη καφέ να ρωτήσεις μου μόνο, πειράξει. θα τη ρωτήσεις μόνο για το ψάρι και την μπριζόλα μέχρι εκεί. Και με την ανάλυση. Τα υπόλοιπα θα έρθουν βιολογικά μπρο μου, απλά ρώτα μπριζόλα ή ψάρι. Ακριβώς, δηλαδή γρήγορες κινήσεις, κοφτές. Τα παιδιά θα προετοίμαστε. Μπρο, μη μου πει η Ελένη που με τη γάμισε μετά. Μπριζόλα ή ψάρι. Φίλε, άκουσα με. Πρέπει να τρελάνει, δηλαδή πρέπει να τη φτάσει σε σημείο που θα μην μπορεί να σε καταλάβει. Οπότε δεν θα έχει χρόνο να ψυχολογεί. Έχεις βάλει και Ρε φίλε, πω ρε φίλε. Όχι, περιμένω να τελειώσει. Πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο να προσπαθώ να το βοηθήσω και να μην παίζει σου. Και να μην καταλαβαίνει. τελείωσε. Ωραία. Τέλος πάντων, πάμε εκεί στο μπριζόλα ή ψάρι, καταλήγουμε. Πάμε να κάνουμε κάτω. Εκεί θα αρχίσει. Άκουσα με. Για να καταλάβει. Όσο είσαι ακόμα στον καφέ, Θα πετύχει θα είσαι αυτό, ο αλήθεια λέει. Κρίσαρο. Είσαι ο γνωστός Κρίσαρο. Αλλά με το που πατήσεις το πόδι σου στην ψαροταβέρνα, Άμα το πεις αυτό θα γίνει σίγουρα γνωστός, θα γίνεις live. θα γίνεις ο Χρήστος. Εκεί θα γίνει το transform.
Εγώ νομίζω Δηλαδή- ότι το θέμα είναι να γίνω Χριστάκης, Όχι, Χριστάκης μετά. Χριστάκης είναι πιο μετά. Σου λέω, στον καφέ θα είσαι ο Χρύσαρος, στο εστιατόριο θα είσαι ο Χρήστος και ο Χριστάκης θα γίνει Θα γίνει πιο μετά. Έλληνας. Πολύ ο Μπάμπης. Πιο μετά θα είσαι ο Χριστάκης. Πρέπει να το πας λαού, βήμα-βήμα, baby steps. Φίλε, άκουσε με, αν ακολουθήσεις... Φεύγουμε από το θέμα όμως, έτσι. Λοιπόν, άκουσε με, Λόκη. Κάσε. Λοιπόν, άκουσε με, Λόκη. Είναι τώρα ο Κρίσαρος και μιλάει με τον κολλητό του. Και λέει ο Κρίσαρος, ρε μπρο, η άλλη σίγουρα με θέλει. Δεν είναι ότι έγινε κάτι. Οκ. Ρωτάει, η άλλη σίγουρα με θέλει. Δεν είναι ότι έγινε κάτι. Απλά μου πιάνω τα δικά μου. Και δεν θέλω να φάω τα μούτρα μου, γιατί ήδη πολλές φορές πιάνω τον εαυτό μου να τη σκέφτομαι. Απαντάει ο κολλητός. Γιατί ρε, τι σου είπε? Και του λέει ο Κρυσάρος, τίποτα. Μετά πάμε στην άλλη φωτογραφία. Λέει ο Κρυσάρος πάλι, ρε μπρο, αλήθεια θέλω να το πάω σοβαρά μαζί της. Κάθε μέρα θέλω να τη δω όλο πιο πολύ. Και έχει μπει μες στο μυαλό μου. Άκουσα με, Κρίσαρε, ρε μπρο, δεν θέλω... Καλημέρα ψυχούλα. Σου πετάξει το LOL τώρα. Όχι ρε μαλάκα, όχι. Όχι ρε μπρο, δεν της λέω αυτό ρε μπρο. Με λέει πως είσαι αγόρι, της λέω καλά μωράκι. Το έπαιξα λίγο άντρας εκεί, αλλά... Ωραία μαλάκα, Το μόνο στον deal, βιδάρι. Στο καλά μωράκι δεν το παίξεις άντρας. Ωραία μαλάκα, το λούζει ήδη ρε μαλάκα, κάντε κάτι γάμο, κάντε κάτι. Τι έπρεπε να της απαντήσω ρε βλάκα. Άκουσα με. Πρέπει να δείχνεις ενδιαφέρον. Γάμο την πουτάνα, μπούλωσέ το. Λοιπόν, πρέπει να δείχνεις ενδιαφέρον. Ταυτοχρόνως όμως. Τι είπα ρε βλάκα λάθος στο chat εσύ, αμαία, αμπαία. Άκουσε με. Πρέπει να δείχνεις ενδιαφέρον, αλλά όχι με τον ίδιο τρόπο όπως αυτή. Τα ετερόνυμα έλκονται. Τα ετερόνυμα έλκονται γαμό. Σοβαρέψου λίγο. Γαμό το μαλάκα, αυτό το παιδί δεν μπορώ, φίλε. Είναι σαν να μην πήγε σχολείο. Πήγε σχολείο. Ποιο λες αμαθείς ρε βλάκα, εμένα λες αμαθή. Ναι, και εσένα. πτυχίο πανηλήθιε. Τι πτυχίο ρε μαλάκα. Πόσο κάνει ένα κείμενο. Ναι. Αυτό δεν είναι όμως μόνο στη φυσική, Δήμητρα. Όχι βρε μαλάκα, φράση υπάρχει, βλάκα, αμαία, χοντρέ, κουρά. Και στους ανθρώπους. Στόπα, ηλίθιε. Εντάξει Δήμητρα, ευχαριστώ ρε που είσαι με το μέρος μου. Ωραία συνάδελφος. Καταλήγουμε στο ότι πρέπει να δείχνουμε στο ενδιαφέρον, αλλά πιο λαό. Όσο αυτή... Starlord, όσο αυτή κάνει το επίπεδο, εσύ θα μένεις στάσιμος. Πρέπει να την ιντριγκάρεις. Λοιπόν, θα σου πω, θα δίνεις ενδιαφέρον, αλλά πρέπει να είσαι και λίγο μυστήριος ταυτόχρονα. Να την ιντριγκάρεις, δηλαδή να λέει αυτή... Ωραία ρε μπρο, πάμε σε μια φυσιολογική συζήτηση. Με λέει αυτή, καλημέρα αγόρι μου, τι της λέω, σκάσε. Όχι, θα της πεις καλημέρα κορίτσι, σκέτο, όχι μου. Γιατί το μου είναι που κάνει το πράγμα. Εννοείται μπρο, της κατά. Οκ, άρα κομμένα τα μου, τέλος. Ναι, άκουσα με. Άμα σου δίνει αυτή το 100%, εσύ θα της δίνεις το 60%. Ποτέ δεν... Ρε μαλάκα. Δεν μπορώ, φίλε, και μετά μου λέει αυτό το 50%. Πώς θα νιώσουμε ρε μπρο τον έρωτα έτσι που λες εσύ. Θα το νιώσεις, αλλά όχι ακόμα. Θα την ερώτη. Τώρα κρατάμε backup. Ωραία, οκ. Άκουσε με. Μπρο, εντάξει, Πρέπει δίκιο να βασικά, γιατί πηγαίνεις πολύ λαό. της το έδειξα βασικά, όντως. Δίκιο έχεις αυτό που λες. Ναι, ρε μπρο. Λίγο βαρύ μαγκας. Βαρέψου λίγο. Λέει, ξέρω εγώ, τι έγινε, τι λέει. Σου λέω, τι έγινε, θες κάτι έτσι. Τι λες. Τι λες. Πάμε τώρα σε σοβαρή συζήτηση. Με λέει, ξέρω εγώ, καλημέρα αγόρι μου. Τι της λέω. Μπριζόλα ή ψάρι. Τι λες. Κουλουμουρού. Κουλουμουρού σου πω πολλού, αμογού. Ή τι θες απλά ένα γεια ή ένα τι λέει. Και πάνω σε αυτό, ξέχασα να το αναφέρω πριν. Λοιπόν, πριν τη ρωτήσεις για τον Μπριζόλα ή ψάρι, θα τη ρωτήσεις κάτι τελείως ασήμαντο. Δηλαδή, θα τη ρωτήσεις... Lamborghini Ferrari. Και θα της πάρω Lamborghini. Όχι. Θα τη ρωτήσεις... Έχεις και τα δύο. Θα τη ρωτήσεις πώς πήγε η μέρα σου χτες
Και πριν καν προλάβει να σου ολοκληρώσει την σήμερα, πρώτη. ρε μπρο, αφού θα τη δώσετε μισή μέρα. Γάμο την πάνω μου, δεν θα τελειώσει. Άκουσε με, θα της πεις πώς πήγε η μέρα σου χτες και πριν καν προλάβει να τελειώσει την πρόταση, τότε θα πεταχτείς εσύ και θα πεις «Οκ, πες μου, μπριζόλα ή ψάρι». Θα σου πει αυτή «Τι?» Θα πεις «Απλά πες». Θα σου πει αυτή, θα καλέσει την αστυνομία, θα της πεις εντάξει. Θα σου πει αυτή. Άκου. Θα σου πει αυτή μπριζόλα και με το που σου πει μπριζόλα, απλά θα πάρεις το πουφάν της, θα της το φορέσεις εσύ, θα πεις «Φύγα». Τι είμαι καλό γέρας. Θα της πεις Πες τα χιλάρο, παρακαλώ. και θα πει αυτή «Κάτσε που πάμε». Και θα της πεις «Μας έχω κλείσει τραπέζι και έχουμε αργήσει». Τέλος. Ο Τόμας και μετά θα με πει «Καλά αγόρι μου καθυστερημένος, αμπέα». Και έτσι πω... Ωραία μαλάκα, άκουσε με. Φίλε, δεν μπορεί να κάνεις το zoom, να κάνεις το νόημα. Μετά θα ρωτήσει η ίδια όμως, μισό στρατή, θα ρωτήσει μετά η ίδια, άμα σου λέγα ψάρι τι θα έκανες. Όχι, θα πει άμα σου λέγα ψάρι τι θα έκανες. Θα σε έβαζα για μπάνιο. Άκου, πάνω σε αυτό το σενάριο, Έχεις κλείσει και στα δύο. Όχι. Σε αυτό το σενάριο, ό,τι και αν σου πει, δηλαδή αν σου πει μπριζόλα και μετά σου πει εάν σου έλεγα ψάρι, ή αν σου πει ψάρι και μετά σου πει αν σου έλεγα μπριζόλα, θα της πεις αν μου έλεγες το αντίθετο, απλά θα έβγα. Έτσι. Άρα ήταν γραφτό να γίνει η φάση, να το στήσουμε δηλαδή. Ακριβώς αυτό, δηλαδή εσύ θα το παίξεις διπλωμάτης σε ό,τι απάντηση και αν σου δώσει. Πρέπει να την κάνεις να νιώσει. Πρέπει να την κάνεις να νιώσει. Πρέπει να την κάνεις να νιώσει τυχερή που είναι μαζί σου. Επίσης πρέπει να τη ρωτήσεις κάτι πολύ άκυρα, δηλαδή σε φάση πώς το λέει αυτή η καλαμάκι σουβλάκι τρελά. Δουλεύει κάτι. Όχι αλήθιος. Και τι ακούω έτσι. Γαμώ τα πεθαμένα σου και κάνει φασαρία. Και η γυναίκα μου, αλλά δεν ξέρω γιατί κάνει φασαρία. Όχι το μιλάει η γυναίκα σου. Έλουσα. Για δείξε. Έλουσας. Μπήκα κέντρο και μετά είδα πως δεν έχω σχολή γιατί είναι Τσικνοπέμπτη. Α, έλα ρε. Και γιορτάζεις. Ακραίο. Χρόνια πολλά ρε. Κάτσε, ακούς. Μπέα. Μπέα. Ναι. Σοβαρή ερώτηση. Μπριζόλα ή ψάρι? Κάνει εξάσκηση. Μισό με παίρνουν τη δουλειά. Μπρο, την Άννα αυτό θα με πήγε ρε μπρο. Θα τον κάψεις ρε στρατή με τις μαλακίες σου. Όχι, άκουσε με. Θα με πει με παίρνουν τηλέφωνο, φεύγω. Άκουσε με, ρε μπρο. Μην τα βαρείς τα Μην απελπίζεσαι. Τι μην απελπίζεσαι. Μπρο, μόλις τώρα κάναμε live αυτό που με είπες και η άλλη με είπε... Βρε μαλάκα. Λέω εντάξει, βασικά να σου ξέρεις γιατί το γράφω, γιατί δεν με έβλεπε μπρο, με έβλεπε θα λέγεται. Κλείνει και το τηλέφωνο. Άκουσε με λίγο. Σταμάτα να αγχώνεσαι, βλέπω το άγχος, το μυρίζω το άγχος. Από εδώ πέρα και είμαι σε νησί. Βασικά μπάνια δεν έχει κάνει Χρυσάρας. Πριν της πεις τον μπριζόλα ή ψάρι, θα έχουν προηγηθεί ήδη. Τι σου είπε. Ψάρι. Της είπα, με λέει που είσαι τώρα. Και αρχή μπρο. Η απόδοση λέει... Στο μάθημα είναι ρε μπρο. Έχει πέσει μαλάκα 0,5. Της έστειλα 8 και 20 ξέρω εγώ στο μάθημα. Άκου. Είναι στο μάθημα. Είναι στο μάθημα. Ναι, αλλά μου απάντησε, τι να απαντήσω. Άκουσε με. Θα της πες της, μαθαίνεις τίποτα ενδιαφέρον. Αυτό... Όχι μπρο. Βρε μαλάκα, ακολούθησε με λίγο. Ρώτα την αν ξέρει τον Τόνι Σοπράνο. Όχι ακόμα, δεν σε παίρνει από εκεί. Περίμενε, δώσε χρόνο. Άστε λίγο στο διαβάστηκε. Όχι ακόμα ρε μπρο. Έλα ρε. Τουλάχιστον 5 λεπτά αναμονή. Περίμενε λίγο. Μπέα. Άμα δεν της γλύψει κολλητρεπή δεν γίνεται. Τελικά μπριζόλα ή ψάρι. Μπριζόλα ή ψάρι. Ανάλογα που έχει κάνει κράτηση ο πιτσιρικάς. Ψάρι. Ωραία. Ωραία. Ωραία, μετά στρατή τι λέμε. Δεν μπορώ να τις βάλω από το φαν μπρο, είναι μακριά. Όχι ακόμα. Άκουσα ρε φίλε, αν ακολουθείς τις συμβουλές μου πιστά και μόνο,
Θα βγεις Θα κερδισμένος. μπεις φυλακή. Just believe in me. Have some faith. What? Απλά πίστεψε το να έχεις πίστη, λέει. οκ. Have some faith. Τι σημαίνει? Have some faith. Να έχεις λίγη πίστη. Μερική. Οκ. Το faith είναι λίγη. Trust the process. Trap. Πώς το λέμε? Trap. Trap. Πρέπει να την αφήνεις τουλάχιστον, όχι τόσο πολύ. Πρέπει να την αφήνεις τουλάχιστον 6 λεπτά, αλλά όχι παραπάνω από 8. Ξέρε μπρο, ποιος το λέει αυτό? Ποιος είσαι? Ο χωροχρόνος. Άκουσε με, Κρίσα ρε. Πρέπει να με πιστέψεις. Πρέπει να σοβαρευτείς. Οκ. Πρώτα χάσει τον έρωτα της ζωής του για το στρατή. Λοιπόν, σε ένα μήνυμα. Μετά θα τις γράψεις τέρμα οι ανούσιες συζητήσεις. Απλά πες μου, μπριζόλα ή ψάρι. Θα της στείλεις το μήνυμα τώρα.